Έχω τελειώσει μηχανολόγος μηχανικός. Μηχανική πάει σχεδόν με όλα, γιατί ό,τι εφαρμόζουμε εδώ έχει πάλι σχέση με τη μηχανική. Και το 2015, όταν τελείωσα και είχα χρόνο, ανάλαβα εγώ τους ελαιώνες. Έψαξα το θέμα και ένταξα τους ελαιώνες στη βιολογική γεωργία. Όταν αρχίσαμε, είχαμε μόνο ελιές και ελαιόλαδο. Στην πορεία είχαμε προσθέσει βότανα και στην πορεία αρχίσαμε και συσκευάζαμε τα βότανα σε φακέλους. Επενδύσαμε σε κυπριακό iced tea με τα βιολογικά μας βότανα, χωρίς ζάχαρη, σε γυάλινο μπουκάλι. Αρχίσαμε με την ακαλλιέργεια, δηλαδή κόβαμε τα χόρτα, τα άγρια όταν τελειώνει η άθηση τους και τα αφήναμε μέσα στο χωράφι. Προσθέσαμε ένα θρηματιστή και τα κλαδιά που κλαδεύαμε τα θρηματίζαμε. Προστατεύει το έδαφος από το καλοκαίρι και έτσι κρατά την υγρασία του. Είναι και λίπασμα. Έχουμε προσθέσει κάτω από τα δέντρα σε διάφορα σημεία νερό για τα άγρια ζώα. Έχουμε προσθέσει φωλιές για ανθρωποπούλια και για χαχίνια, οι οποίοι καταπολεμούν την ποντίκα με βιολογικό τρόπο χωρίς να βάζουμε χημικά. Οι δύο από τις πρακτικές μας έχουν τεκμηριωθεί επιστημονικά από το Γεωργικό Ινστιτούτο και προτείνονται ως καλές πρακτικές σε όλη την Ευρώπη. Με τους τρόπους που εφαρμόζουμε, μειώνουμε κατά ελάχιστον στην ποσότητα του νερού. Επίσης, είμαστε και σε ένα άλλο πρόγραμμα το οποίο έχει εφαρμόσει σταθμών και μετράμε τη θερμοκρασία εδάφους, θερμοκρασία αέρος, υγρασία. Ξέρουμε κάθε πόσο να ποτίσουμε. Ξεκίνησε ως χόμπι, στην πορεία σοβάρεψε, έγινε οικογενειακή επιχείρηση και ελπίζω ότι σε κάποια στιγμή θα το παραδώσω στα παιδιά μου και θα είναι βιώσιμο να μπορούν να εργάζονται εδώ στη φύση με κάποιες άλλες προσθήκες που θα κάνουμε σύντομα στο μέλλον, όπως να είναι επισκέψιμο για όλο το κοινό, να βλέπει τι κάνουμε και να ξέρουν από πού παίρνουν τα προϊόντα τους.